Ελίασον είναι στην εκτέλεση. Ελίασον με πολλά φάλτσα. Αραούχο. Γκολ! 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 Ο Μιχάλης το βάλε! Ο Μιχάλης το βάλε! Δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς! Όχι τέτοια βραδιά! Όχι απόψε! Και ποιος άλλος! Ο Σέρχιο! Ο δικός μας! Ο Αραούχο! Που δείχνει το σήμα της ΑΕΚ! Για τον Μιχάλη ρε παιδιά! Για τον Μιχάλη! Όχι απόψε! Όχι απόψε! Ένα τρομερό γκολ! Ένα τρομερό γκολ από τον Αραούχο! Συγχωρήστε μου την ένταση της φωνής! Συγχωρήστε μου τη συγκίνηση! Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς! Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς! Ένα εκπληκτικό γκολ του Αραούχο που κρατάει ζωντανή την ΑΕΚ! Η ΑΕΚ μειώνει 2-1 και ο Αραούχο σηκώνει τη φανέλα του Μιχάλη με τον αριθμό 21! Για τον Μιχάλη ρε παιδιά! Όχι απόψε! Απόψε είναι η βραδιά του! Δεν είναι η βραδιά των δολοφόνων! Είναι ο Νίκλας Ελίασον με πολύ δύναμη. Αραούχο στο πάρει την μπάλα και εδώ πρέπει να υπάρχει χέρι. Και εδώ πρέπει να υπάρχει χέρι. Η φάση συνεχίζεται στην προσπάθεια του Αραούχο. Γαλανόπουλος μέσα στην περιοχή. Το σουτ θα διώξει ο Λιβάκοβιτς. Η ψυχή της ΑΕΚ είναι εδώ. Αραούχο η σέντρα. Αραούχο, αλλά η μπάλα θα πάει πάνω στο Γιούμπισιτς. Μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ με το σουτ του Γαλανόπουλου που έδιωξε ο Λιβάκοβιτς. Και τώρα ο Νορβηγός θα δώσει φάουλ στον Αραούχο. Μα είναι καθαρό το πέναλτι. Τι περιμένεις Εσκάς? Καθαρό είναι το πέναλτι στην κεφαλιά του Αραούχο. Η μπάλα βρήκε καθαρά στο απλωμένο χέρι του Γιούμπισιτς. Πέναλτι για την ΑΕΚ. Πάμε για την πρόκριση. Έλα δικέφαλε. Έλα δικέφαλα ετέ. Ο Γκαρσία εκτελεί. Διώχνει ο Λιβάκοβιτς. Βίντα η κεφαλιά. Γκολ! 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 Ο Βίντα! Ο Ντομαγκόη Βίντα! Στέλνει την ΑΕΚ! Στέλνει την ΑΕΚ στα play-off του Champions League. Ο Γκαρσία έχασε το πέναλτι από τον τρομερό Λιβάκοβιτς. Ήρθε ο Βίντα, έπιασε τη σκαστή κεφαλιά, έβαλε την μπάλα στα δίκτυα των συμπατριωτών του. Δεν το πανηγυρίζει ο Βίντα, αλλά δίνει μια μεγάλη νίκη για την ΑΕΚ. Ακούστε, γιορτάζει η Ελλάδα απόψε. Γιορτάζει και ο Μιχάλης μας. Αυτά τα θαύματα που έγιναν μετά το 90 έχουν τη δική του συμμετοχή, τη δική του παρουσία.